12 σπουδαίοι ηθοποιοί που πέθαναν από καρκίνο. Σάκης Μπουλάς. Ο Σάκης Μπουλάς πέθανε στις 21 Φεβρουαρίου του 2014 στο νοσοκομείο Υγεία από καρκίνο του πνεύμονα. Στην κηδεία του παρέστησαν πολλές προσωπικότητες της υποκριτικής, της μουσικής σκηνής αλλά και απλός κόσμος. Γιώργος Βασιλείου. Ο αγαπημένος ηθοποιός Γιώργος Βασιλείου αντιμετώπισε επίσης τον καρκίνο. Στο πλευρό του ήταν η οικογένειά του, φίλοι και συνάδελφοι. Πέθανε τα ξημερώματα της Τετάρτης στις 2 Νοεμβρίου του 2016 σε ηλικία 66 ετών. Ο ηθοποιός κηδεύτηκε στις 3 Νοεμβρίου του 2016 στο κημητήριο ζωγράφου. Μελίνα Μερκούρη. Μετά από πολύχρονη αντιμετώπιση του καρκίνου, η Μελίνα Μερκούρη εξέπνευσε στο νοσοκομείο Memorial της Νέας Υόρκης την Κυριακή 6 Μαρτίου του 1994. Η σωρός της έφτασε στην Ελλάδα στις 8 Μαρτίου του 1994 και τέθηκε σε διήμερο λαϊκό προσκύνημα στο παρεκκλήσι της Μητρόπολης Αθηνών, ενώ ταυτόχρονα κηρύχθηκε τριήμερο εθνικό πένθος. Την 5η 10 Μαρτίου του 1994 ψάλεται η νεκρόσιμος ακολουθία στον Καθεδρικό Ναό Αθηνών και αμέσως μετά εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι τη συνοδεύουν στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Ρίκα Βαγιάννη. Η Ρίκα Βαγιάννη γεννήθηκε στις 4 Μαρτίου του 1962 και έφυγε από τη ζωή στις 7 Αυγούστου του 2018 από καρκίνο του πνεύμονα. Ήταν ηθοποιός, τηλεπαρουσιάστρια, δημοσιογράφος, συντάκτρια και διευθύντρια σύνταξης περιοδικών, ιδρυτικός στέλεχος του Πρόταγκον και συγγραφέας παιδικών βιβλίων. Νίκος Κούρκουλος. Το 2001 διαγνώστηκε ότι ο Νίκος Κούρκουλος έπασχε από καρκίνο στο ορεινοφάρικα. Παρά τα προβλήματα υγείας, συνέχισε να αγωνίζεται για το Εθνικό Θέατρο. Έφυγε από τη ζωή στις 30 Ιανουαρίου του 2007 σε ηλικία 73 ετών. Κηδεύτηκε την επόμενη μέρα στο κημητήριο ζωγράφου στη γειτονιά που μεγάλωσε. Αλίκη Βουγιουκλάκη. Μετά από 2 μήνες νοσηλείας, η Αλίκη Βουγιουκλάκη πέθανε στις 23 Ιουλίου του 1996 σε ηλικία 62 ετών στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών από καρκίνο στο ύπαρα. Επίσημη αιτία θανάτου ήταν το υπατικό κόμμα, στο οποίο έχει περιπέσει τις τελευταίες ώρες. Ακολούθησε τριήμερο λαϊκό προσκύνημα της ορού της στο παρεκκλήσι της Μητρόπολης Αθηνών. Στις 25 Ιουλίου του 1996 εψάλλει νεκρόσιμη ακολουθία στον Καθεδρικό Ναό Αθηνών και η ταφή της πραγματοποιήθηκε την επόμενη στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών, δημοσία δαπάνη, παρουσία πολλών συναδέλφων της, αλλά και πλήθος κόσμου που έδωσε στην κηδεία τη μορφή λαϊκού προσκυνήματος. Τζένι Καρέζη. Η Τζένι Καρέζη είχε διαγνωστεί με γυναικολογικό καρκίνο. Το Μάρτιο του 1989 η παράσταση Βυσσινόκηπος του Τσέχοφ που έπαιζε διακόπηκε και η ηθοποιός ταξίδεψε για εξετάσεις στο Λονδίνο. Εκεί της διαγνώστηκε ο καρκίνος της. Αποφάσισε να δώσει μία ακόμη παράσταση την περίοδο 1990-1991. Έκτοτε όμως η κατάσταση της υγείας της επιδεινώθηκε αρκετά. Ενώ τις τελευταίες μέρες της ζωής της η υγεία της χειροτέρεψε ακόμη περισσότερο. Έφυγε από τη ζωή στις 26 Ιουλίου του 1992, 3 λεπτά πριν από τα μεσάνυχτα προς 27 Ιουλίου, μετά από τριετή αντιμετώπιση καρκίνου. Η σωρός της τέθηκε σε λαϊκό προσκύνημα στο παρεκκλήσι της Μητρόπολης Αθηνών. Στις 29 Ιουλίου έγινε η κηδεία της στον Καθεδρικό Ιερό Ναό Αθηνών και η ταφή της πραγματοποιήθηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών, δημοσία δαπάνη. Παρουσία πολλών συναδέλφων της αλλά και απλού κόσμου. Έλενα Ναθαναήλ. Η Έλενα Ναθαναήλ έπασχε από καρκίνο του πνεύμονα. Έφυγε από τη ζωή στις 4 Μαρτίου του 2008 και η κηδεία της έγινε το μεσημέρι της επόμενης στο νεκροταφείο της Νέας Φιλαδέλφειας, στον Κόκκινο Μήλο. Κώστας Καράς. Επίσης, ο σπουδαίος Κώστας Καράς πέθανε σε ηλικία 75 ετών από καρκίνο στις 6 Μαΐου του 2012. Έλλη Λαμπέτη. Ο καρκίνος κάνει την εμφάνισή του στη ζωή της Έλλης Λαμπέτη το 1969, αφού της στέρισε τις αγαπημένες της αδελφές, τις οποίες έχασε όλες από καρκίνο. Μετά την εγχείρηση ολική μαστεκτομή, στην οποία υποβλήθηκε στις ΗΠΑ, επέστρεψε και προσπάθησε να το ξεπεράσει. Ο καρκίνος όμως έκανε την επανεμφάνισή του μετά από 11 χρόνια το 1980. Οι μεταστάσεις ήταν συνεχείς. Οι χημειοθεραπείες στις οποίες υποβλήθηκε έπληξαν τις φωνητικές χορδές, με αποτέλεσμα σταδιακά να χάσει και τη φωνή της. Στις 3 Σεπτεμβρίου του 1983, στις 7.30 το πρωί, άφησε την τελευταία της πνοή στο νοσοκομείο Mount Sinai Hospital των ΗΠΑ, όπου είχε μεταβεί λίγες εβδομάδες πριν.
Στις 5 Σεπτεμβρίου του 1983 η Σορώσης μεταφέρθηκε στην Αθήνα και στις 6 Σεπτεμβρίου του 1983 κυδεύτηκε με δημοσία δαπάνη στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Γεωργία Αποστόλου. Η ηθοποιός Γεωργία Αποστόλου έφυγε πρόωρα από τη ζωή, σε ηλικία 43 ετών, στο σπίτι της στις 10 Ιουνίου του 2016, σε ηλικία 43 ετών από καρκίνο. Νατάσα Μανίσαλη. Η Νατάσα Μανίσαλη έγινε ευρέως γνωστή μέσα από τη συμμετοχή της στην τηλεοπτική σειρά «Εμείς και εμείς». Έφυγε από τη ζωή στις 5 Φεβρουαρίου του 2016 από καρκίνο.